Σαν σήμερα διενεργούνται βουλευτικές εκλογές στην Ελλάδα. Διήρκεσαν έως τις 17 Μαΐου με νικήτρια την παράταξη του Αλέξανδρου Κομουνδούρου. Με βάση τον νόμο που είχε ψηφίσει η Δεύτερη Εθνική Συνέλευση, προέβλεπε έναν βουλευτή για κάθε 10.000 ψυχές. Ήταν οι πρώτες εθνικές εκλογές με σφαιρίδιο. Η κυριότερη καλπονοθεία της διασφαιριδίου ψηφοφορίας ήταν η ανατροπή της κάλπης. Τα σφαιρίδια μπερδεύονταν, οπότε δεν μπορούσε να γίνει καταμέτρηση. Πάντως το σφαιρίδιο, σε συνδυασμό με το καθολικό δικαίωμα του εκλέγην, αναδείκνυε την Ελλάδα πρωτοπόρο στην άμεση εκλογή σε ευρωπαϊκή κλίμακα. Από το 1821 έως σήμερα, εμείς οι Έλληνες έχουμε επιλέξει τον κοινοβουλευτισμό. Με εξαίρεση τις δικτατορίες του 20ου αιώνα, ο κοινοβουλευτισμός έχει λειτουργήσει για τα 200 χρόνια του ελεύθερου ελληνικού κράτους. Σαν σήμερα πεθαίνει στην Αθήνα ο Επαμεινώνδας Δελιγιώργης, που χρημάτισε 6 φορές πρωθυπουργός της Ελλάδας. Διατηρεί μέχρι και σήμερα τον τίτλο του νεότερου Έλληνα πρωθυπουργού, καθώς ανέλαβε η πρώτη φορά την εξουσία σε ηλικία 36 ετών. Αποκαλέστηκε ηγέτης της νεοτέρας γενιάς. Ο Επαμεινώνδας Δελιγιώργης πέθανε πάμφτωχος. Ο θάνατός του άνοιξε το δρόμο στο Χαρίλαο Τρικούπι. Ο Δελιγιώργης αγωνίστηκε για την κοινωνική αλλαγή και την εθνική ανεξαρτησία της χώρας. Στις 12 Μαΐου 1821, στο Βαλτέψι της Αρκαδίας, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο θρηλυκός γέρος του Μοριά, οδήγησε τους Έλληνας αρματολούς σε περηφανή νίκη, η οποία ήταν και η πρώτη σημαντική νίκη του απελευθερωτικού αγώνος του 1921. 140 χρόνια κατόπιν τελείται η συμβολική αναπαράσταση της ιστορικής αυτής μάχης, οργανωμένη από το Δήμο Τρυπόλεως και τις κοινότητες Αρκαδίας. Στο Λαύριο έγινε η θεμελίωση του εργοστασίου Πολυστερίνης από τον Υπουργό Βιομηχανίας κ. Μάρτη. Με το νέο αυτό εργοστάσιο θα καλύπτονται πλήρως οι ανάγκες των ελληνικών επιχειρήσεων πλαστικών ειδών εις πρώτην ύλην, για την εισαγωγή της οποίας η Ελλάδα δαπανούσε ως τώρα 1 εκατομμύριο δολάρια το χρόνο. Οι 45 εστεμένοι της γης παρίστανται εις τα στελετάς της Καθολικής και της Ορθοδόξου Εκκλησίας για τους γάμους της πριγκιπίσης Σοφίας της Ελλάδος με τον Δον Χουάν Κάρλος των Βουρβώνων, πρίγκιπος των Αστουριών, Ινφάντε της Ισπανίας. Χιλιάδες λαούς συνοδεύουν με ευχά στην Καμίλιον Κομπίν της αγαπημένης Ελληνίδας πριγκίπισσας. Η κυβέρνηση της Τσεχοσλοβακίας υπό την καθοδήγηση του Αλεξάνδερ Ντούμτσεκ ανακοινώνει μέτρα φιλελευθερωποίησης του κομμουνιστικού καθεστώτος. Μάιος και Ιούνιος πέρασαν μέσα σε συναισθήματα ξεχασμένα από τους παλιούς, πρωτόγνωρα για τους νέους. Είναι η αρχή της άνοιξης της Πράγας, κατά την οποία τα τάγκ του Συμφώνου της Βαρσοβίας θα ρίξουν τον Ντούμτσεκ. Η άνοιξη της Πράγας όμως θα γράψει ιστορία στο τότε Ανατολικό Μπλοκ. Έμεινε στην ιστορία να συμβολίζει δύο ιστορικά φαινόμενα. Το πείραμα της εγκαθίδρυσης ενός σοσιαλισμού με ανθρώπινο πρόσωπο στο μεταπολεμικό Ανατολικό Μπλοκ, αλλά και το γεγονός ότι καταπνίγηκε αυτό το πείραμα με την εισβολή των τάγκς στις 21 Αυγούστου του 1968. Την 53η επέτειο της απελευθερώσεώς της γιόρτασε και η Κομωτινή. Και οι αναμνήσεις, νοπές ακόμη, ζωντάνεψαν και πάλι μέσα σε ένα κλίμα εθνικής εξάρσεως. Στις εορταστικές εκδηλώσεις που πραγματοποιήθηκαν επ' ευκαιρία της επετείου, την κυβέρνηση εξεπροσώπησε ο Υπουργός Πολιτισμού και Επιστημών κ. Τρυπάνης, ο οποίος και κατέθεσε στέφανο στο ηρώων της πόλεως. Στην μεγαλειώδη παρέλαση που πραγματοποιήθη ενώπιον του κυρίου Υπουργού και των Αρχών της πόλεως, έλαβαν μέρος η μαθητιώσα και φοιτητιώσα νεολαία, αντιπροσωπείες διαφόρων οργανώσεων, πρόσκοποι, οδηγοί και τμήματα στρατού. Σε ανταπόδοση της περισσινής μεταβάσεως του κυρίου Καραμαλή στη Χάγη, ήρθε στην Αθήνα για επίσημη επίσκεψη ο Πρωθυπουργός της Ολλανδίας, κύριος Άντριους Βαν Άκτ. Τον ξένο πρωθυπουργό συνόδευαν ο υπουργός εξωτερικών της χώρας του κ. Βαν ντερ Κλάου και οι υπηρεσιακοί παράγοντες. Οι συνομιλίες των δύο πρωθυπουργών, λίγες εβδομάδες πρώτης υπογραφής της Συμφωνίας Εντάξεως στην ΕΟΚ, χαιρετίστηκαν και από τις δύο πλευρές σαν ορόσημο και σαν αφετηρία για στενότερη συνεργασία Ελλάδος και Ολλανδίας. Μιλώντας για την ένταξη της χώρας μας στις ευρωπαϊκές κοινότητες, ο κ. Βαν Άκτ τόνισε ότι η Ενωμένη Ευρώπη δεν θα ήταν πλήρης χωρίς την Ελλάδα, που είναι κοιτίδα αξιών και επιτεύξεων.